16 δευτερόλεπτα, 99-72. Χαμογελάει ο Ζοτς. Η βολή του Κέννεντι Winston για να γιορτάσει ο Παναθηναϊκός με εκατοστάρα τα 100 του χρόνια. Όπως και θα γίνει. 172. Όχι να μείνει εκεί η Θανάσια Σπρούλια. Αυτή τη φορά δεν υπήρχε οδηγία από τον Ομπράντοβιτς για φάουλ. Ο στόχος επετεύχθη. Το ταμπλό έγραψε κάτω. Δείτε τι γίνεται στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Στα 200 χρόνια θα έχει γίνει τόσο γρήγορο το μπάσκετ που θα πρέπει να βάλουν 200 πόντους σε ένα παιχνίδι. 12, ο Τσιάκος έκανε πολύ καλή δουλειά. Με 11, την μπάλα στα χέρια του Στράτου Περπέρογλου. Ο Winston, 7 δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο αγώνας. Ο Ταταρούνης, ο Χατζιβρέτας θα σουτάρει για 3. Αυτό είναι το τελικό σκορ. 103-73. Η νίκη του Παναθηναϊκού στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων, στον εορτασμό των 100 χρόνων της ομάδας. Η κόρνα της λήξης, ο Παναθηναϊκός στο συν 30, σε αυτή τη διαφορά κλείνει. Και το συνοδευτικό τραγούδι βεβαίως για τα 100 χρόνια του συλλόγου και τα 86 του τμήματος μπάσκετ.